Καλώς ήρθατε στην πρεμιέρα της εκπομπής Καλλιτέχνες. Σήμερα έχουμε την τιμή να φιλοξενούμε στο κανάλι τον κύριο Χρήστο Κάλοου. Καλησπέρα κύριε Χρήστο. Καλησπέρα Μαρία μου. Μην με παρεξηγήσεις, είμαι λίγο κομπλεξαρισμένος επειδή είναι πρεμιέρα και έχω ένα τράκ, αλλά ελπίζω ότι θα καταφέρω. Και εγώ το ίδιο, το πιστεύω. Στην Ελλάδα είναι κάτι χειρότερο. Στην Ελλάδα δυστυχώς επειδή δεν έχουμε ούτε και άδεια εργασίας, δηλαδή ο καθένας μπορεί να δηλώσει ότι ξέρεις εγώ είμαι ηθοποιός, είμαι σκηνοθέτης, είμαι συγγραφέας, είμαι ξέρω εγώ οπερατέρ, οτιδήποτε. Κάποια στιγμή είχατε αντιμετωπίσει και ένα πρόβλημα υγείας. Ναι, ήταν ένα πολύ, πολύ σημαντικό πρόβλημα το 2005. Αγαπημένες φίλες και φίλοι. Εκεί. Του φως. Τουλάχιστον το έχω αυτό. Σταμάτα!